Παρακαλώ, ησυχία. Για μένα υπάρχουν τρία πολύ σοβαρά ζητήματα. Το ένα είναι ζήτημα δεοντολογίας και διαδικασίας. Το άλλο είναι ένα ζήτημα ουσιαστικό και ουσιαστικά ελέγχου νομιμότητας. Και το τρίτο είναι το διατάφτα για την τοπική κοινωνία. Στο πρώτο ζήτημα θεωρώ ότι είναι απαράδεκτο να έρχεται 2 φορές υπουργός στην περιοχή. Και δεν μιλάω για την Ηνωμένη, μιλάω για το Δήμο Κηδικής. Δεν είναι η πρώτη φορά που υπάρχει και δεύτερη και επισκέπτει και χώρο παραπλήσια. Και το ξέρουν οι κοιτησιώτες, ποιος είναι αυτός ο χώρος. Και να μην έχουν ενημερωθεί ούτε η Δημοτική Αρχή, ούτε η Αντιπεριφέρεια, ούτε, αν θέλετε, και ο βουλευτής της συμπολίτευσης. Αν και θα πρέπει όλοι οι βουλευτές, αλλά εγώ να πω ο βουλευτής της συμπολίτευσης. Δεν μπορεί ένας υπουργός να έρχεται ενικριτό για ένα τέτοιο ζήτημα που αφορά μια κοινωνία. Αυτό είναι το πρώτο ζήτημα, είναι ζήτημα διοντολογίας και το επιδεινώνει στην εικόνα του το γεγονός ότι προηγήθηκε της επίσκεψης του Υπουργού η επίσκεψη αγνώστου ταυτότητας και προελεύσεως ανθρώπων οι οποίοι δήλωναν ότι ανήκουν σε μη κυβερνητικές οργανώσεις. Αυτό είναι το πρώτο ζήτημα. Το δεύτερο έχει να κάνει με το τι ακριβώς επιδιώκεται να γίνει εδώ, αν επιδιώκεται κάτι. Κοιτάξτε, άλλο το προσφυγικό και άλλο το μεταναστευτικό. Προσφυγικό ζήτημα αυτή τη στιγμή, το Κηδικής τουλάχιστον, δεν βιώνει. Γιατί οι πρόσφυγες φτάνουν στην Ιδωμένη και εντός 2-3 ωρών περνάνε τα σύνορα και φεύγουν στην Κεντρική Ευρώπη γιατί τους δέχονται. Οι Σκοπιανοί τα σύνορά τους τα έχουν ελεύθερα για όσους προέρχονται από χώρες που έχουν πόλεμο, όπως είναι η Συρία, όπως είναι το Ιράκ, όπως είναι το Αφγανιστάν. Οι πρόσφυγες διέρχονται αμέσως προς την Κεντρική Ευρώπη, εξέρχονται της χώρας μας. Αυτοί που έχουν συγκεντρωθεί στην Ιδωμένη, το πρόβλημα που έχει αρχίσει να ανακύπτει από τότε που πολλά ευρωπαϊκά κράτη μέσα στα οποία και το κράτος των Σκοπιών, και θεωρώ όχι από μόνο του, αλλά με την υποβοήθηση κάποιων από την Κεντρική Ευρώπη άρχισε να γίνεται, είναι ο αυτονόητος για μένα διαχωρισμός προσφύγων και οικονομικών μεταναστών. Αυτό είναι το πρόβλημα για το Κηδικής, αυτό είναι το πρόβλημα για την Ελλάδα. Ο οικονομικός μετανάστης, τον οποίο κατανοούμε βέβαια και σε αυτόν τη δυσκολία και την ανάγκη να βρει κάπου μια καλύτερη ποιότητα ζωής, αλλά δεν μπορεί να τύχει ούτε της ίδιας προστασίας της διεθνούς με το χαρακτηρισμό του ως πρόσφυγα, γιατί δεν έχει πόλεμο στη χώρα του. Το Πακιστάν δεν έχει πόλεμο στη χώρα του. Είναι 150 εκατομμύρια. Υπάρχουν Πακιστανοί που θέλουν να περάσουν στην Κεντρική Ευρώπη. Καλά κάνουν και το θέλουν. Και υπάρχουν Έλληνες που θέλουν να πάνε στην Αμερική και στην Αυστραλία και δεν μπορούν να πάνε. Λοιπόν, με τους οικονομικούς μετανάστες το ζήτημα είναι ένα ζήτημα αντιμετώπισης από την κεντρική διοίκηση. Η κεντρική διοίκηση μέχρι τώρα δεν έχει κάνει καμιά ενέργεια και κίνηση για να κάνει αυτόν τον διαχωρισμό των αυτονόητων, τον οποίο τον επιβάλλει και η νομοθεσία της χώρας. Σύμφωνα με την νομοθεσία της χώρας, αυτή τη στιγμή ο παράνομος οικονομικός μετανάστης πρέπει να συλλαμβάνεται. Οι αστυνομικοί οι οποίοι βρίσκονται στην Ιδωμένη, ουσιαστικά κάνουν παράβαση του αφήγοντος. Κάνουν ότι όλοι είναι πρόσφυγες, ενώ ξέρουμε πολύ καλά ότι δεν είναι όλοι πρόσφυγες. Και όλα αυτά με προφορικές εντολές. Καμιά γραπτή εντολή δεν μπορεί να υπάρχει για τον οικονομικό μετανάστη, γιατί είναι παράνομος. Ο πρόεδρος Ολάντο, όταν ήρθε στην Βουλή των Ελλήνων πριν 15 μέρες, μίλησε για την ανάγκη διαχωρισμού των προσφύγων και των οικονομικών μεταναστών. Δεν το είπε μόνος του, το θέλει όλη η Ευρώπη. Γιατί η Ευρώπη μπορεί να αντέξει 2 και 3 εκατομμύρια πρόσφυγες. Άρχισε να τους μοιράζει. Δεν μπορεί να αντέξει 15 και 20 εκατομμύρια οικονομικούς μετανάστες. Και δεν είναι ζήτημα να δείχνουμε μεγαλύτερη ή μικρότερη αλληλεγγύη. Ο καθένας θέλει να δείξει μια αλληλεγγύη, αλλά υπάρχουν απέναντι στους πρόσφυγες δεν υπάρχει όριο. Οι πρόσφυγες, όσοι και να είναι, όσος πληθυσμός και να είναι, αυτοί που έχουν πόλεμο στη χώρα τους, πρέπει να τύχουν αυτής της προστασίας. Για όλα τα άλλα ζητήματα, σαφώς και πρέπει να υπάρξει μια διεθνής μέρημνα, αλλά δεν νομίζω ότι μπορεί να αντιμετωπιστεί στο ίδιο επίπεδο να αντιμετωπιστούν αυτά τα δύο θέματα. Οπότε, ποια είναι η σκοπιμότητα δημιουργίας ενός κέντρου στο Γαλλικό ή σε οποιοδήποτε άλλο σημείο στον νομό? Τα hot spot, για να καταλάβετε, είναι τα κέντρα στα οποία θα γίνουν μόνο στα νησιά. Είναι τα κέντρα που γίνεται η ταυτοποίηση των αλλοδαπών. Εκεί πέρα διαχωρίζεται ποιος είναι πρόσφυγας και ποιος είναι μετανάστης. Έτσι ώστε ο πρόσφυγας να κινήσει τη διαδικασία για να πάει στην Κεντρική Ευρώπη. Αυτή είναι ολιγοήμερη παραμονή των 2-3 ημερών για να μπορέσει να γίνει ο διαχωρισμός. Όποιος άλλος σχεδιασμός υπάρχει για χώρο στον οποίο θα παραμείνουν μετανάστες, δεν έχει χρονικό περιορισμό. Γιατί αν τα σύνορα μείνουν κλειστά για μήνες ή για χρόνια, θα πρέπει να το διαχειριστούμε αυτό το πρόβλημα εμείς που θα μείνει σε εμάς σε σχέση με τους οικονομικούς μετανάστες. Την σκοπιμότητα του να γίνει στο Κηδικής προσφυγικός καταβλισμός δεν τη βρίσκω. Αν γίνει δεν θα είναι για πρόσφυγες. Οι πρόσφυγες πάνε στην Ιδωμένη και φεύγουν, το επαναλαμβάνω. Θα είναι για οικονομικούς μετανάστες για τους οποίους απαγορεύεται να περάσουν από τα σύνορα.
Και αυτό δεν ξέρω πώς μπορεί να το διαχειριστούμε, γιατί βασικά είναι πολύ θολό το τοπίο στο τι ακριβώς θέλει η κυβέρνηση, τι σχεδιασμό έχει για το διοίκηση για όλη την Κεντρική Μακεδονία και ποια είναι η σκοπιμότητα ενός τέτοιου σχεδιασμού. Λοιπόν, για μένα, το γεγονός, θα περιμένω μετά με προσοχή να ακούσω το γραμματέα πραγματικά του ΣΥΡΙΖΑ για να δω από ποιον πήρε εγώ τις προθέσεις του Θόδωρου του Παραστατίδη, δεν θέλω να σας επιβεβαιώσω καθόλου. Είμαι βέβαιος ότι κι αυτός επιδιώκει μαζί με όλους εμάς το ίδιο αποτέλεσμα. Λοιπόν, αλλά δεν μπορώ να ξέρω κατά πόσο μπορεί να θεωρηθεί αξιόπιστη η πηγή η οποία τον διαβεβαίωσε για την αναστολή του μέτρου. Θέλω να ακούσω από ποιον ακριβώς έγινε αυτό. Νομίζω υπάρχει υποχρέωση των αρμοδίων προς όλο τον λαό του Κηκής να το πούνε. Και να πω και κάτι άλλο από το γενικότερο αυτό προβληματισμό. Το Κηκής είναι μια ξεχωριστή περίπτωση. Ο νομός Κηκής. Σκεφτείτε το εξής. Έχουμε τη μοναδική χερσαία έξοδο στην Ελλάδα. Όλοι όσοι βλέπετε στα νησιά φεύγουν από την Ιδωμή. Σκεφτείτε έναν καταβλισμό μεταναστών στα 30 χιλιόμετρα. Αυτοί θα επιδιώξουν να φύγουν ακόμα και πεζοί. Θα γίνει μια υποχρεωτική διασύνδεση ανάμεσα στα δύο κέντρα, θα πηγαίνουν από το γαλλικό ή οπουδήποτε αλλού προς την Ιδωμένη, θα έρχονται από την Ιδωμένη προς εδώ και ουσιαστικά ο νομός Κηκής θα καταρριφθεί. Αν υπάρχει μια φύλαξη αυτών των ανθρώπων στην Αθήνα ή κάπου αλλού και είναι πολύ μακριά τα χερσαία σύνορα, δεν θα επιχειρήσουν μόνοι τους πεζοί να περάσουν ή με οποιοδήποτε τρόπο μεμονωμένα. Αν όμως είναι κοντά στα σύνορα, γι' αυτό δεν πρέπει αυτοί οι καταβλισμοί να γίνονται κοντά στα σύνορα. Κοντά στα σύνορα έχει λογική να γίνει μόνο ο καταβλισμός, ο ολιγοήμερος αυτών που πραγματικά θα μπορέσουν να εξέλθουν. Άλλως θα δημιουργούν πολλά ζητήματα. Θεωρώ πολλά τα αναπάντητα ερωτήματα, θεωρώ πολύ θολό το τοπίο και δυστυχώς θεωρώ αναξιόπιστο τον Υπουργό με την μέχρι σήμερα στάση του και συμπεριφορά του. Εγώ χαίρομαι που είμαστε όλοι εδώ σήμερα παρόντες. Ευχαριστούμε τον Δήμαρχο για το κάλεσμα. Λοιπόν, δεν νομίζω ότι διαφέρουμε πολύ όποιοι πήραν το λόγο ως προς την στόχευση η οποία υπάρχει για την τοπική κοινωνία. Δεν δείχνει έλλειψη αλληλεγγύης η κοινωνία του Κηκής. Την αλληλεγγύη την έχει δείξει στην Ιδωμένη, την έδειξαν αυτοί που βρίσκονται κοντά στην Ιδωμένη, όσοι από εδώ έχουν φροντίσει να ενισχύσουν τους πρόσφυγες στην Ιδωμένη, αλλά ξεπερνάει το Κηκής, ξεπερνάει τις τοπικές μας κοινωνίες το πρόβλημα και το κίνδυνο ο οποίος υπάρχει να υπάρξουν οικονομικοί μετανάστες που θα μείνουν εδώ στην περιοχή. Λοιπόν, θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει μια εγρήγορση μέχρι να βεβαιωθούμε ότι στο σχεδιασμό της κυβέρνησης δεν υπάρχει η πρόβλεψη για οποιοδήποτε σημείο στο νομό, για οποιοδήποτε είδος και είναι αυτό, έναν χώρο στον οποίο θα παραμείνουν οι οικονομικοί μετανάστες, το επαναλαμβάνω. Δεν υπάρχει αναγκαιότητα για να γίνει κάτι άλλο. Εγώ θα περιμένω πραγματικά και ελπίζω να είναι αξιόπιστη η πηγή που μετέφερε στην πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ την πρόθεση για αναστολή και ελπίζω για ακύρωση της πρόθεσης αυτής.